Και το καράβι που κάποια χρόνια ήταν στο λιμάνι της Παρισίας και το οποίο υπήρχε παλαϊκό αίτημα να απομακρυνθεί ώστε να μην δείξει την εικόνα που δεν αντιστοιχεί στο λιμάνι της Παρισίας, μια αδικία που είχε γίνει στην περιοχή και είχε ουσιαστικά αποθηκευτεί ένα καράβι που δεν είχε να κάνει και καμία σχέση με τη λειτουργία της ευρύτερης θαλάσσιας περιοχής της πόλης μας. Αυτό το οποίο είναι ένα μήνυμα και είναι αυτό το οποίο έχει η σημερινή Δημοτική Αρχή, είναι ότι δεν έχει μόνο θέληση, δεν έχει μόνο στόχους, αλλά κυρίως και πρωτίστως έχει επιμονή να βάλει ένα στόχο και να τον ολοκληρώνει. Μέσα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Λιμενικού Ταμείου, τον κύριο Ζαχαρία Γαβριλόπουλο, που έδωσε μια προσωπική μάχη μέσα σε όλη τη δημοτική ομάδα και κατάφερε μετά από πολύ αντίξωες συνθήκες και με βασικό εχθρό τη γραφειοκρατία του ελληνικού δημοσίου, σήμερα να απομακρυνθεί το καράβι. Είναι ένα μήνυμα ότι δεν είναι μόνο είναι πολύ σημαντικό πράγμα να θέλεις να πετύχεις κάτι και όταν θέλεις μπορείς να το πετύχεις. Το δεύτερο πάρα πολύ σημαντικό γεγονός της ημέρας είναι ότι η δημοπρασία που έγινε για το τουριστικό της πόλης της Παρισίας ολοκληρώθηκε επιτυχώς. Ήδη ανακηρύχθηκε πλειοδότης και επιτρέψτε μου να πω ότι είναι και μια πολύ καλή προοπτική για την πόλη της Παρισίας αλλά και για το Δήμο Τριφυλίας. Κάναμε έναν διαγωνισμό ο οποίος είναι ό,τι καλύτερο είχε δημιουργηθεί όσον αφορά τη χρήση των δημοτικών κτηρίων και θα φέρει μια ηρεμία στην πόλη της Παρισίας αλλά και στο Δήμο Τριφυλίας για τα επόμενα 25 χρόνια. Ήδη η εικόνα αλλάζει στην περιοχή του Αϊλαβούδη με τις παρεμβάσεις του Δήμου με τα δικά της μέσα. Ήδη ολοκληρώνεται η μελέτη για την ανάπλαση της αριστερής πλευράς στην περιοχή του Αϊλαβούδη με μελέτη που ολοκληρώνεται και θα προχωρήσει άμεσα. Και τα συνέπεια όλα αυτά για τα οποία είχαμε κατηγορηθεί τα πήρε ο άνεμος. Ένα τρίτο ευχάριστο γεγονός σήμερα και το οποίο οφείλουμε και πρέπει να το επεκτείνουμε είναι ότι η έκτη κοινωνική περιφέρεια αναγνώρισε ότι το Περιφερειακό Ιατρείο της χώρας θα ανήκει όχι μόνο διοικητικά αλλά και λειτουργικά στο Κέντρο Υγείας Καραγιάννων και βεβαίως για να ολοκληρωθεί η ικανοποίηση του κοινού αισθήματος για δικαιοσύνη και προοπτικής είναι ότι ζητάμε και το Περιφερειακό Ιατρείο του Παπαναστίου να ενταχθεί μόνιμα στη λειτουργική αρμοδιότητα του νοσοκομείου της Παρισίας ή των μονάδων πρωτοβάθμιας περίθαλψης του Δήμου Τριφυλίας. Αυτό το οποίο όμως υπάρχει κενό είναι ότι αφήνει σε δεύτερο χρόνο, όταν θα συζητηθεί στη διαβούλευση ο υγειονομικός χάρτης, να είμαστε έτοιμοι για τις παρατηρήσεις. Είτε μιλάμε για τις μονάδες υγείας, είτε μιλάμε για τα αστυνομικά τμήματα, δεν μπορεί λογική καλλικράτη να εφαρμοστεί σε όλες τις μορφές και στην παρουσία του δημοσίου. Η Τριφυλία είναι μια συνένωση μιας πολύ μεγάλης περιοχής. Το κάθε δημοτικό διαμέρισμα έχει τη δική του αξία και τη μεγάλη και τη δική του δυναμική. Υπάρχουν τρεις μεγάλες πόλεις ισοδύναμες εισάξιες, οι οποίες είναι και η δύναμη αυτού του Δήμου. Δεν μπορεί, παρότι υπάρχει διοικητικό κέντρο, να πούμε ότι υπάρχει και κέντρο πολιτών όσον αφορά την ανάπτυξη σε αστικό χώρο. Μια οποιαδήποτε τοποθέτηση μια υπηρεσία σε μια από τις μεγάλες πόλεις σημαίνει ότι το 75% του πληθυσμού οφείλουν να γίνουν μετανάστες και αυτό δεν γίνεται σε κανένα άλλο Δήμο. Δεν είμαστε στο Δήμο της Καλαμάτας που υπάρχει ένα πολύ μεγάλο αστικό κέντρο που έχει το 90% του πληθυσμού
και αναγκάζονται να μεταναστεύσουν εσωτερικά το 10% του πληθυσμού, εδώ γίνεται εντελώς το αντίθετο. Το 75% του πληθυσμού, εάν εφαρμοστεί λογική καλλιβράση, θα πρέπει να είναι μονίμως σε μια κίνηση. Και αυτή είναι και η λογική που ουσιαστικά αυτός ο Δήμος, παρότι είναι προς τον βόρο και πόδινο για τη Δημοτική Αρχή, είναι αναγκασμένη η Δημοτική Αρχή και οι προηγούμενοι και οι σημερινοί και οι επόμενοι και μεθεπόμενοι να έχουν 3 δημαρχία, ανηθυμένα δημοτικά καταστήματα σε όλο το Δήμο. Κατά συνέπεια, η ίδια η φύση αυτού του Δήμου δεν επιτρέπει τις συρρικνώσεις. Το πολύ μεγάλο θέμα το οποίο έχει προκύψει από την αλόγιστη συμπεριφορά του κ. Κωνσταντινέα είναι ότι ουσιαστικά άναψε τις φωτιές για ένα θέμα το οποίο βεβαίως και το ξέραμε και βεβαίως το Δημοτικό Συμβούλιο είχε απασχοληθεί. Βεβαίως έχουν γίνει διαβουλεύσεις σε όλες τις κοινότητες του Δήμου Τριφυλίας. Βεβαίως έχει εκφραστεί το περιδικαίο αίσθημα των πολιτών. Βεβαίως τα τοπικά συμβούλια έχουν πάρει θέση και βεβαίως και το Δημοτικό Συμβούλιο έχει πάρει μια ξεκάθαρη θέση ότι μέσα σε αυτή την προοπτική που υπάρχει και στις υποχρεώσεις του κράτους είναι να παρέχουν αίσθημα ασφάλειας και προστασίας στους πολίτες. Οι ειδικοί λόγοι οι οποίοι έχουν αναλυθεί κατ' επανάληψη μέσα σε αυτή την αίθουσα μας δημιουργεί μια πολύ αρνητική και πολύ μεγάλη δυσφορία με την ομή έκφραση του κυρίου Βουλευτή, το οποίο θέλουμε να πιστεύουμε ότι δεν θα είναι και η τελική απόφαση της κυβέρνησης. Έχουμε αναλύσει γιατί δεν πρέπει να κλείσουν τα αστυνομικά τμήματα, δεν θέλω να γίνω παρεκτός. Προτείνω να επιβεβαιώσουμε το ψήφισμα το οποίο ήδη το Δημοτικό Συμβούλιο έχει εγκρίνει. Αυτό το οποίο ζητώ και θέλω και είναι και επιθυμία και είναι ουσιαστικά και μια βασική προϋπόθεση για να μπορέσει αυτή η κοινωνία να προχωρήσει και να είναι ανταποδοτική, είναι να βλέπουμε οι εκπρόσωποι της κάθε περιοχής, της κάθε πόλης, της κάθε δημοτικής ενότητας, να μην μένουμε με το αίτημα, παραδείγματος χάρη το κοπανάκι του κοιούτη και πρέπει να έχει το αστυνομικό του τμήμα όλοι μαζί, σαν μια γροθιά, να προστατεύσουμε όλες τις δομές οι οποίες υπάρχουν στην περιοχή. Δηλαδή, ο Γαραγανιώτης να νοιάζεται για το κοπανάκι, ο Παναγιώτης να νοιάζεται για τα φιλιατράκια, οι περισσότεροι να νοιάζονται για όλα. Και μόνο έτσι, με συνεχτικούς δεσμούς, μπορούμε να πετύχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Και είναι μεγάλη πληγή το να αφαιρεί πάνω χάρη μια περιοχή όπως είναι τα φιλιατρά χωρίς αστυνόμευση και χωρίς την παρουσία του αστυνομικού τμήματος, αλλά και αυτό θα πρέπει να γίνει και αίσθημα αδικίας από τους άλλους πολίτες, είτε από τους Γαραγιάννους, είτε από την Παρισία, είτε από άλλα δημοτικά διαμερίσματα. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Ένα πολύ ευχάριστο γεγονός είναι ότι ανοίγει και ένας συγκριτικός κινηματογράφος στην πόλη των Φιλιατρών. Εμείς θα πρέπει να αναδιαρθρώσουμε λίγο τη στρατηγική όσον αφορά τον δημοτικό κινηματογράφο τον οποίο υπάρχει. Ο δημοτικός κινηματογράφος του Δήμου Τριφυλίας θα λειτουργήσει, αλλά θα λειτουργήσει με καλύτερους όρους και σαν μια αποκλειστική δραστηριότητα του Δήμου Τριφυλίας. Αυτά έχω να πω. Είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε κουβέντα, ανάλυση. Ευχαριστούμε κύριε Δημάρχε. Κύριε Αδελόπουλε, έχετε το λόγο, αν θέλετε. Συγγνώμη. Όσον αφορά, κύριε Γραμματέα, την τοποθέτηση του κύριου Δημάρχου για τα αστυνομικά τμήματα και τις μονάδες υγείας, αντίστοιχα, μπορείτε να τις βάλετε στα ψηφίσματα σαν σκεπτικό, αν συμφωνήσουν και οι υπόλοιποι άλλοι συνάδελφοι. Έχετε το λόγο, κύριε Δημάρχε. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, κύριοι συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, θα ξεκινήσουμε ένα θέμα που δημιουργήθηκε το προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Έκανα κάποιες ερωτήσεις, γιατί σκοπός μου δεν ήταν να δω εγώ τι συμβαίνει, σκοπός μου ήταν να ενημερωθούν όλοι οι παριστάμενοι μιας έκθεσης, η οποία δεν είναι λογιστικά νούμερα, έχει κάποιες παρατηρήσεις.
Και οι παρατηρήσεις είχαν την ουσία και σημασία. Δυστυχώς, είδαμε μια δημοτική αρχή και τον Δήμαρχο και τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, καθένα για διαφορετικού λόγου. Πρώτον, ο Δήμαρχος να μας λέει ότι δεν δέχεται προτάσεις, θα κάνουν αυτοί ό,τι ζητάζουν. Και δεύτερον, ο Πρόεδρος να μου λέει: μην χτυπάς, θα κάνουμε εμείς ό,τι θέλουμε. Αποχωρήσαμε. Στη συνέχεια, ακούστηκαν πράγματα εδώ πέρα που ήταν αναλυθή και ψευδή. Είπαν ότι εγώ έκανα το θέμα διότι ήμουνα υπεύθυνος της Οικονομικής Επιτροπής και Αντιδήμαρχος. Εγώ είχα παρατηθεί αρχές του 2014. Άλλοι ήταν εδώ στην Οικονομική Επιτροπή. Και όμως ο πρόεδρος που θέλει να είναι ο αδέκαστος δεν είπε ή δεν το ψάξε και άφηνε να γίνεται κουβέντα επ' ονόματί μου. Να ρίχνετε λάσπη ότι γινόταν και προεκλογικά και στη συνέχεια γιατί όλοι λέγανε φταίει ο Αδερνόπουλος για όλα. Για όλα όποιοι φταίνε υπάρχει ονοματεπώνυμο. Και από εκεί πέρα θα μιλάμε με ονοματεπώνυμο. Το 14 λοιπόν αρχές Φεβρουαρίου εγώ είχα παραιτηθεί. Και εάν ήμουνα, ζήτησα εγώ ο ίδιος να πούμε τις παρατηρήσεις της έκθεσης. Εγώ ο ίδιος θα ζήτησα αυτά. Γιατί λοιπόν φοβάστε να γίνεται συζήτηση, να βλέπουμε τις παρατηρήσεις και να τις διορθώνουμε? Αυτή είναι η έννοια του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν είναι η έννοια να πούμε 5 νούμερα που αν ρωτήσω τώρα, κανένας δεν θυμάται κανένα νούμερο. Τώρα, αν ρωτήσω οποιοδήποτε Δημοτικό Συμβούλιο από τον εαυτό μου και οποιοδήποτε, κανένας δεν θυμάται κανένα νούμερο. Τι ήρθαμε να συζητήσουμε λοιπόν εδώ πέρα, να κοροϊδεύουμε τον κόσμο? Να ψηφίζουμε τις αποφάσεις της Δημοτικής Αρχής τις προηλημμένες? Λοιπόν, τα παιχνίδια τελειώνουν και θα σταματήσουμε εδώ. Εάν θέλετε να κάνουμε γόνιμο διάλογο και να έχουμε ένα Δημοτικό Συμβούλιο σε υψηλά επίπεδα, φέρτε το εκεί που πρέπει. Εγώ να συνεχίσω με αυτή την κατάσταση δεν θα το κάνω. Ένα είναι θέμα αυτό. Δεύτερον, την προηγούμενη εβδομάδα παίξανε πολύ κάποιες δηλώσεις και του κυρίου Κωνσταντινέα και κάποιον άλλον για το αν είναι ανάγκη να υπάρχουν τα αστυνομικά τμήματα, δεν είναι ανάγκη κλπ. Καταρχάς, καταγγέλλω τη στάση του κυρίου Κωνσταντινέα. Δεν είναι ούτε γνώστης επιχειρησιακών θεμάτων και θεμάτων ασφαλείας, δεν έχω μάθει να κάνει τίποτα σπουδές ούτε σε υπηρεσίες ασφάλειας, ούτε πουθενά αλλού. Και δεν έχει κανένα λόγο να υπερασπίζεται καθαρά την κυβερνητική γραμμή όταν είναι αντίθετη με τα συμφέροντα του λαού που το ψήφισε. Είναι βουλευτής του νομού Μεσσηνίας και θα πρέπει να στηρίζει τα αιτήματα των κατοίκων και τα συμφέροντα του νομού Μεσσηνίας. Τρίτον, θέλω να ρωτήσω στη Δημοτική Αρχή τι γίνεται με τα σκουπίδια. Υπήρχε ένας προγραμματισμός. Θα κλείσουν, θα ανοίξουν οι σκουπιδότοποι, θα γίνει, θα φτιάξει, θα κάνει. Θα αποκατασταθούν οι ΣΑΔΑ σύμφωνα με το πρόγραμμα της Περιφέρειας. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν σκουπίδια σε όλη την Τριφυλία. Έχουν να περάσουν από ρηματοφόρα 2 ή 3 μέρες, τουλάχιστον από συγκεκριμένα σημεία που έχω παρατηρήσει, και δεν ξέρουμε κανένας από εμάς τι συμβαίνει. Τουλάχιστον θέλουμε μια ενημέρωση για το τι μένει γενναίες. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ κύριε Αδελούδη. Κύριε και συγγνώμη. Θέλω να υπενθυμίσω στο σώμα και να ενημερώσω το σώμα ότι εδώ η διαδικασία του σώματος, και όχι να δίνω το λόγο, ακολουθείται από τον Πρόεδρο. Αν κάποιος διαφωνεί με αυτά που λέει ο Πρόεδρος, μπορεί να το θέσει στο σώμα επί της διαδικασίας και να αποφασίσει το σώμα. Αυτό δεν είναι θέμα που το έχω βάλει εγώ στον κανονισμό, είναι ο κανονισμός του Δημοτικού Συμβουλίου. Άρα λοιπόν, εδώ δεν κάνουμε ό,τι θέλει ο Πρόεδρος, αλλά ο ψηφισμένος κανονισμός του Δημοτικού Συμβουλίου. Μεταξύ αυτών που έχουν ψηφίσει είναι και ο κύριος Αδρινόπουλος. Νομίζω ότι σας άκουσα και δεν σας διέκοψα. Να αντέχετε. Να αντέχετε αυτά που λέμε εδώ πέρα. Να αντέχετε. Και πάλι λέω, ο ψηφισμένος κανονισμός του Δημοτικού Συμβουλίου, τον οποίο τον ψηφίσατε χωρίς αντίρρηση, λέει αυτά που κάνω εγώ. Το τρίτο, το δεύτερο θέμα. Εγώ δεν είπα έτσι θέλω, έτσι θα κάνω. Σας καταγγέλλω κύριε Αδρινόπουλε για σκόπιμη παραπληροφόρηση του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν είπα έτσι θέλω. Μιλάω για τη διαδικασία όπως ανέλησα προηγουμένως. Και το τελευταίο που έχω να πω, εγώ δεν παίρνω θέση για τα θέματα που αφορούν τον κάθε έναν εδώ πέρα.
για οποιοδήποτε θέμα, οφείλουν όσοι θεωρούν ότι θίγονται επί προσωπικού να σηκώνουν το χέρι και να τους δίνετε, αφού εξηγήσουν ποιο είναι το προσωπικό, και να πάρουν το λόγο. Αυτή είναι η διαδικασία. Έτσι πρέπει να πορευτούμε. Δεν μπορεί εδώ πέρα ο καθένας κατά το δοκούν να ερμηνεύει τον ψηφισμένο κανονισμό του Δημοτικού Συμβουλίου. Συγγνώμη κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Για να γίνει ένας διάλογος χρειάζονται δύο. Και θα πρέπει να υπάρχει και μια τάση επικοινωνίας και να καταλαβαίνει ο ένας τι λέει ο άλλος. Αυτό το οποίο δεν μπορώ να καταλάβω, κύριε Ανδρόπουλο, είναι γιατί δεν μπορείτε να καταλάβετε αυτά τα οποία λέμε εμείς. Τα εκλαμβάνετε με έναν τρόπο ο οποίος είναι πολύ περίεργος, δεν ξέρω ποια είναι η διάθεσή σας. Ο διάλογος δεν γίνεται με τους όρους που μας θέλετε να επιβάλλετε, που θέλετε να μας επιβάλλετε. Είμαστε και λογικοί άνθρωποι και έχουμε και εμείς τις απόψεις μας, αλλά αυτό το οποίο έχουμε δείξει κοντά τώρα 2 χρόνια είναι ότι ποτέ δεν έχουμε φοβηθεί το διάλογο. Ποτέ δεν κρυφτήκαμε πίσω από λόγια, ποτέ δεν κρυφτήκαμε πίσω από τα προβλήματα. Φαίνεται ότι κάποιες επιτυχίες οι οποίες ήδη αναπτύσσονται στον Δήμο Τριφυλίας σας έχουν φέρει σε μεγάλο πανικό και το οποίο δεν μπορείτε να το διαχειριστείτε και έρχεστε σήμερα να μας κάνετε την επανάσταση της Ζαντάρα. Δεν σας καταλαβαίνω ειλικρινά. Αυτό το οποίο δεν σας είπαν αυτοί οι οποίοι θέλουν να σας ενημερώσουν, ότι εγώ προσωπικά για τη χρήση του 2014 είχα την ευθύνη των 3 τελευταίων μηνών. Όλες οι παρατηρήσεις οι οποίες κάνανε οι λογιστές ήταν για τα χρόνια 8, 9, 10, 11, 12. Εκεί, κύριε Ανδρενόπουλε, όποιοι ήταν υπεύθυνοι, δεν έχω πρόβλημα αν είσαι εσείς υπεύθυνος ή οποιοδήποτε άλλος υπεύθυνος. Οι ίδιες παρατηρήσεις ήταν σε όλους τους ισολογισμούς, οι οποίοι ποτέ δεν διορθωθήκαν και ποτέ δεν αντιμετωπιστήκαν. Όπως τα θέματα των τεχνικών έργων, τα οποία δεν περάσαν και δεν εκαθαριστήκαν ποτέ, ήταν αυτά τα οποία και εσείς θα αντιμετωπίσατε. Αλλά προσωπικά δεν ζητώ άλλο εγώ για μια κρίση η οποία δεν είναι δικιά μου σε κάποιους άλλους. Και αν είσαστε εδώ στην αίθουσα ή αυτοί που σας ενημέρωσαν, εγώ είπα ότι έχετε την ευθύνη σαν Οικονομική Επιτροπή για το 2013, χωρίς να υπονοώ και χωρίς να μοιράζω ευθύνες. Και αυτό το οποίο δεν σας είπαν και δεν σας ενημέρωσαν, είναι και ίσως δεν μπορείτε να το καταλάβετε, ότι ο Δήμος Τριφυλίας όσον αφορά την οικονομική διαχείριση έχει φύγει από την περίοδο που ήταν όλα στον αέρα και έχει περάσει σε πιο σταθερές και σε καλύτερες προοπτικές συμπεριφορές. Ξέρετε πάρα πολύ καλά για το πώς λειτουργεί ο Δήμος οικονομικά, αν αφήνει απλήρωτους οφειλές, αν δημιουργεί έργα του αέρα, αν δημιουργείται διαλόγου, εάν γίνεται αυτό το κολπάκι που γινόταν με την καθυστέρηση των εσόδων. Αυτή η Δημοτική Αρχή έχει συγκρουστεί και με τους πολίτες και έχει θίξει θέματα όσον αφορά την αύξηση των εσόδων. Αυτή η Δημοτική Αρχή έχει να αντιμετωπίσει μεγάλα θέματα όσον αφορά την ίσπραξη περισσότερων εσόδων για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Αυτή η Δημοτική Αρχή είναι συνεπής. Αν αυτό το πράγμα σας ενοχλεί και θέλετε τώρα με ηρωισμούς, με εξόδους για ένα πόλεμο το οποίο κανείς δεν θέλει να το κάνει, αλλά έχετε μάθει να μάχεστε, ειλικρινά θα σας αφήσουμε μόνος σας σε αυτή τη συμπεριφορά και δεν πρόκειται να ακολουθήσουμε. Οι τακτικές της αντάρας της σχολής δεν σημαίνει ότι σας δίνουν και δίκιο. Εμείς είμαστε εδώ, κουβεντιάζουμε 2 χρόνια, κουβεντιάζουμε με όλες τις δημοτικές ομάδες, κουβεντιάζουμε με την κοινωνία. Αν εσείς δεν μπορείτε να κουβεντιάσετε μαζί μας, είναι δικό σας πρόβλημα. Τώρα, όσον αφορά για τα αστυνομικά τμήματα, κάπου συναντιόμαστε στον δρόμο, μια χαρά είμαστε. Συνοηθήκαμε. Όσον αφορά για τα απορρίμματα, δεν ξέρω σε τι επενδύεται. Αν επενδύεται στην καταστροφή του Δήμου της Τριφυλίας, εμείς αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε, συγγνώμη, είναι να ξεπεράσουμε το κακό σκαλί το οποίο είναι μπροστά και το οποίο δεν είναι βέβαια μόνο του Δήμου.
Είναι ένα θέμα το που αντιμετωπίζουν όλοι οι δίδυμοι της Πελοποννήσου. Το αντιμετωπίζει η Κέρκυρα. Ο συνάδελφος από την τοπική αυτοδιοίκηση, από το Δήμο της Χαλίας, ήδη οι άνθρωποι νιώθουν τι προβλήματα και τι υπάρχει μπροστά. Νομίζω, κύριε Ανδρουλόπουλο, ότι οφείλετε να ξέρετε το τι συμβαίνει όσον αφορά την αποκομιδή των απορριμμάτων, αλλά φαίνεται εσείς κάνετε αντιπολίτευση αλακά και από μακριά, ίσως από το καφενείο, και καλό θα ήταν εσείς να ξέρετε και να μην χρειάζεται να ρωτήσετε τι ακριβώς γίνεται με την αποκομιδή των απορριμμάτων και ποια είναι τα προβλήματα τα οποία έχουν σκύψει. Και πολύ θα μας άρεσε κάποια στιγμή να ακούγαμε και μία άποψη και μία πρόταση, όχι του τύπου τα ασφάζουμε και τα μαχαιρώνουμε όλα, αλλά μέσα στις δεδομένες συνθήκες. Αυτό το οποίο οφείλεται και πρέπει να ξέρουν και οφείλετε να ξέρετε όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι είναι ότι ήδη γίνονται αποκατάσταση του Χαδά τόσο των Φιλιατρών όσο και των Καραγιάνων. Αυτή τη στιγμή λειτουργεί ο Χαδά του Αλλημαχίου. Δεν ξέρω για πόσο καιρό θα λειτουργεί και δεν είναι ένα θέμα το οποίο αφορά μόνο αυτή τη δημοτική αρχή, το Δήμο μας. Είναι και θέμα το οποίο εμπλέκονται ως προς την εξέλιξη του θέματος τόσο η περιφέρεια όσο και η κεντρική κυβέρνηση. Ο καθένας παίρνει το μεριδιό του και για να γίνει και να αποτραπεί το ατύχημα και η τραγωδία θα πρέπει και οι τρεις και τα τρία συμβαλόμενα μέρη στο πρόβλημα να δείξουν και συνέπεια και ευθύνη. Το ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα πρόβλημα μεταφοράς των απορριμμάτων από τους Καραγιάνους στο Αλλημάκι με τόσα χιλιόμετρα που πρέπει να κάνουμε τα απορριμματοφόρα είναι ένα θέμα το οποίο το αντιμετωπίζουμε και πάμε να αντιμετωπίσουμε και να επιλέξουμε λύση που να υποστηρίξουμε τα συνεργεία αποκομιδής των απορριμμάτων για την δημοτική ενότητα των Καραγιάνων. Είναι ένας δρόμος ο οποίος θα είναι και επώδυνος και επίπονος. Θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν ο Δήμος Τριφυλίας να μην εμπλακεί σε μεγάλες περιπέτειες. Αυτό το οποίο θέλω να γνωρίζω το σώμα, γιατί εντός της επόμενης εβδομάδας, ένα δεκαήμερο, θα έχει καταθέσει την περιβαλλοντική μελέτη για διοδότηση για διαχείριση απορριμμάτων στη Δημοτική Ενότητα Καραγιάνων, ώστε να έχουμε μια δυνατότητα επιπλέον διαχείρισης των απορριμμάτων. Τη Δευτέρα που μας έρχεται γίνεται η συνεδρίαση του ΠΟΣΔΑ και παίρνουμε απόφαση για τον τελικό πέτρα, ο οποίος θα είναι. Ήδη η μελέτη που υπάρχει είναι υπέρ της λειτουργίας του ΔΥΤ της Περιφέρειας και εκεί η προϋπόθεση είναι για ένα δεκάμηνο, το οποίο θα πρέπει να εφαρμοστεί μια ενδιάμεση λύση, η οποία είναι απαραίτητη για να αποφευθεί η τραγωδία. Εμείς είμαστε διαθέσιμοι να κάνουμε οτιδήποτε είναι δυνατόν σε αυτό το δεκάμηνο, είτε με χρήση παροποιητή, είτε με προσωρινή λειτουργία μονάδος διαχείρισης, να είμαστε ικανοί να αντιμετωπίσουμε το θέμα.